Ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και ας αποδεχτούμε την αλήθεια. Κανένας δεν περίμενε το πρώτο τηλέφωνο της Razer να είναι τόσο αξιοπρεπές. Εντάξει, είναι Razer, οπότε είναι λογικό να προκαλείται ένας μικρός χαμός σε κάθε νέα κυκλοφορία της, αλλά το πρώτο της smartphone είναι πραγματικά καλό. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Razer Phone. Ένα από τα δημοφιλέστερα τηλέφωνα της χρονιάς, το οποίο έφτασε στα χέρια μου στην εκπνοή του 2017. Πριν ξεκινήσω να μιλάω για τη συσκευή, να ξεκαθαρίσω πως το συγκεκριμένο το αγόρασα από το εξωτερικό, μιας και στην Ελλάδα ακόμη δεν πωλείται. Στο παρόν επεισόδιο λοιπόν θα καταθέσω την άποψή μου μετά από 10 ημέρες μαζί με το τηλέφωνο της Razer. Η εμπειρία του unboxing, όπως συνηθίζεται από την εταιρεία, είναι εκπληκτική. Στην πανέμορφη και με τα πάντα τακτοποιημένα σε δικά τους κουτιά συσκευασία υπάρχει ένας μετασχηματιστής ρεύματος, στην περίπτωσή μου βρετανικών προδιαγραφών, ένα υφασμάτινο ινών καλώδιο Type-C για τη μεταφορά δεδομένων και φυσικά τη φόρτιση, ένας αντάπτορας που μετατρέπει τη θύρα της φόρτισης σε υποδοχή για audio jack 3,5 χιλιοστών και μια ιδιαίτερη πινέζα με το λογότυπο της Razer για την αφαίρεση της SIM. Οι πιο ενημερωμένοι θα ξέρουν πως η Razer εξαγόρασε πριν καιρό την Xbit, μια μικρή κατασκευάστρια εταιρεία που μέσω του Kickstarter δημιούργησε το Robin, το πρώτο cloud-based τηλέφωνο του πλανήτη. Μετά την εξαγορά, η Razer διέκοψε τις πωλήσεις του Robin και έβαλε πλώρη για το πρώτο της τηλέφωνο. Το Razer Phone μοιάζει πολύ σχεδιαστικά με το Robin, ωστόσο η ποιότητα κατασκευής έχει αυξηθεί δραματικά. Το τηλέφωνο αποτελείται από ένα πλήρως τετραγωνοποιημένο σώμα αλουμινίου με μάτι υφή που κλασικά στα δικά μου χέρια γλιστράει όσο τίποτα. Δεν του φαινόταν στα βίντεο που είδα όταν ανακοινώθηκε, αλλά το τηλέφωνο είναι απίστευτα στιβαρό και ποιοτικό. Βαρύ και premium στην αίσθηση όσο λίγες συσκευές. Σε αντίθεση με την bezel-less μανία της εποχής, το Razer Phone έχει δύο τεράστια bezels στο πάνω και στο κάτω μέρος της οθόνης. Βέβαια, η κατάληψη αυτού του χώρου δεν έγινε για το θεαθήνε, αφού από εκεί κάτω κρύβονται δύο τεράστια στέρεο ηχεία, τα οποία, για να το θέσω όσο πιο απλά γίνεται, αποτελούν τα καλύτερα speakers που έχουν υπάρξει σε τηλέφωνα. Είναι τόσο δυνατά, αλλά κυρίως είναι τόσο ποιοτικά που μόνο αν τα ακούσεις θα καταλάβεις προς τι όλος αυτός ο ντόρος. Η Razer συνεργάστηκε και με την Dolby που χάρισε σε αυτά τα ηχεία Atmos τεχνολογία που παραδόξως δεν είναι απλά marketing trick και πράγματι στο περιεχόμενο που την υποστηρίζει δείχνει τα δόντια της. Επιπροσθέτως, αν και θεωρώ τραγική την έλλειψη audio jack θύρα σε μια gaming όπως μας πολυδιαφημίζει η Razer τη συσκευή, το DAC του τηλεφώνου είναι ένα από τα καλύτερα που έχω συναντήσει και κάνει ό,τι ακουστικά και αν συνδέσεις πάνω να αποδίδουν εξαιρετικά. Δυστυχώς δεν μπορώ να πω τα ίδια και για το ακουστικό των κλήσεων, το οποίο το βρήκα επίοικος μέτριο. Τραχελαφική βρήκα και την δόνηση, η οποία ακούγεται σαν μια σφίκα παγιδευμένη σε παράθυρο. Παραπονάκια έχω και από τα φυσικά πλήκτρα με τα οποία αλληλεπιδρώ με τη συσκευή. Τα μεν πλήκτρα της αξιομείωσης της έντασης του ήχου, αν και κλίκι, είναι πολύ μικρά, το δε power button είναι τόσο επίπεδο με το πλαϊνό μέρος που δυσκολεύομαι πολλές φορές να το βρω. Να σημειώσω εδώ πως το power button είναι και αισθητήρας δαχτυλικών αποτυπωμάτων, ο οποίος, αν και δεν είναι ο γρηγορότερος εκεί έξω, λειτουργεί πολύ ικανοποιητικά. Αυτό για το οποίο ακούστηκε πολύ το Razer Phone είναι η οθόνη του. Όχι για την ποιότητα της απεικόνησης, αλλά κυρίως για το ρυθμό ανανέωσης αυτής της οθόνης. Το 99,9% των φορητών συσκευών που έχουμε έχουν ρυθμό ανανέωσης 30 ή και 60 Hz. Η Razer φέρνει για πρώτη φορά σε τηλέφωνο οθόνη με 120 Hz refresh rate. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα μια απίστευτα ομαλή κίνηση τόσο στα μενού και στο browsing, όσο και στις εφαρμογές και τα παιχνίδια που το υποστηρίζουν. Δυστυχώς αυτό είναι κάτι που δεν μπορώ να σας το δείξω μέσα από αυτό το βίντεο, αλλά σας επιβεβαιώνω πως είναι τόσο ωραίο όσο ακούγεται. Βέβαια, η επιλογή των 90 και των 60 Hz είναι πάντα διαθέσιμη μέσα από τα μενού. Στα της απεικόνησης τώρα, η 5,7 ιντσών οθόνη τύπου IPS LCD έχει ανάλυση 2K. Αν και σε γενικές γραμμές είμαι ικανοποιημένος από το αποτέλεσμα, δεν θα σας κρύψω πως τα χρώματα τα ήθελα λίγο πιο ζωηρά, τη φωτεινότητα λίγο πιο υψηλή και τα μαύρα λίγο πιο βαθιά. Οι γωνίες εστίασης είναι κακές, αλλά αυτό αφορά τους τριγύρω που το βλέπουν και όχι τον βασικό χρήστη. Ξαναλέω ωστόσο πως γενικά το πάνελ είναι καλό. Εκτός από τον καλύτερο ήχο που έχω ακούσει σε τηλέφωνο, το Razer Phone έχει και την καλύτερη μπαταρία που έχω δει σε συσκευή αυτού του βεληνικούς. Παρά τα 2K και τα 120 Hz της οθόνης, παρά τα τεράστια ηχεία, η μπαταρία των 4.000 mAh κρατάει τις φορτίσεις τουλάχιστον μια μισή ημέρα μεταξύ τους. Και ναι, υποστηρίζεται και γρήγορη φόρτιση. Όντας κυρίως gaming συσκευή, το Razer Phone επιβάλλεται να είναι γρήγορο και ικανό. Και είναι από τα γρηγορότερα Android τηλέφωνα της αγοράς. Με το Snapdragon 835, την Adreno 540 και 8 GB μνήμης RAM, να είστε σίγουροι πως το τηλέφωνο μπορεί να τρέξει σε πολύ υψηλά frame rates ό,τι παιχνίδι κυκλοφορεί και θα κυκλοφορήσει τον επόμενο καιρό στο Google Play. Ωραία πινελιά το γεγονός ότι μπορείτε να κάνετε overclocking αν θέλετε μέγιστες επιδόσεις ή underclocking αν θέλετε αυτονομία. Μπορείτε όμως να κάνετε και πλάνο για τις συχνότητες του chip, την ανάλυση, τα hertz κτλ. Για κάθε παιχνίδι
παιχνίδι ξεχωριστά. Η συσκευή δεν θερμαίνεται και δεν κολλάει πουθενά. Και το εννοώ. Το τηλέφωνο 10 μέρες τώρα το έχω γονατίσει, αλλά στέκεται επάξια στο ύψος των περιστάσεων. Να μην ξεχάσω να αναφέρω πως διαθέσιμα υπάρχουν 64 GB αποθηκευτικού χώρου, αλλά υπάρχει πάντα δυνατότητα επέκτασης μέσω SD κάρτας έως και 256 GB. Το Razer Phone αυτή τη στιγμή τρέχει με την 7.1.1 έκδοση του Android. Ωστόσο χρησιμοποιεί το Nova Launcher, ένα από τους δημοφιλέστερους launchers του Google Play. Έχει μερικές Razer πινελιές, αλλά σε γενικές γραμμές είναι ο launcher που εδώ και χρόνια ξέρουμε. Το θετικό είναι ότι το bloatware λάμπει δια της απουσίας του. Πέρα από ένα theme store app της Razer, δεν υπάρχει κάτι που να επιβαρύνει το τηλέφωνο χωρίς λόγο. Το αρνητικό είναι ότι υπάρχουν μερικές χαζές ελλείψεις και bugs, όπως η έλλειψη κανονικού ποσοστού δίπλα από το εικονίδιο της μπαταρίας στο status bar, η αδυναμία αλλαγής της θέσης των touch πλήκτρων, η ανόητη τοποθέτηση της επιλογής της εκαθάρισης των multitasking εφαρμογών μετά από πλήρες scroll και όχι στην αρχή και άλλα τέτοια μικρά αλλά εκνευριστικά πραγματάκια. Βέβαια, όλα αυτά διορθώνονται με updates, αλλά εφόσον εμένα με ενόχλησαν, οφείλω να τα αναφέρω. Αν εξαιρέσεις αυτές τις λεπτομέρειες, λοιπόν, δεν υπάρχουν σοβαρά προβλήματα ή κολλήματα και το τηλέφωνο πραγματικά πετάει. Αν υπάρχει ένα πράγμα που απογοητεύει στο Razer Phone, αυτό είναι οι κάμερες. Όχι ότι μιλάμε για κακές επιδόσεις, αλλά σε καμία περίπτωση δεν στέκονται δίπλα σε άλλες ναυαρχίδες. Η διπλή κάμερα στο πίσω μέρος έχει αισθητήρες ανάλυσης 12 MP και f-stop στα 1,8 και 2,6, ενώ η selfie κάμερα έχει ανάλυση 8 MP και f-stop 2. Ούτε οι φωτογραφίες ούτε τα βίντεο ρίχνουν σαγόνια. Το κλίστρο είναι λιγάκι αργό και το software της κάμερας μέτριο. Η Razer πρόσφατα έδωσε ένα update που αφορούσε την κάμερα και πράγματι βελτίωσε πολύ την κατάσταση σε σχέση με τις πρώτες μέρες της κυκλοφορίας, αλλά σίγουρα δεν είναι αρκετό για να κάνει την κάμερα να εντυπωσιάσει. Δεν θέλω να σας τρομάξω, η κάμερα είναι ικανοποιητική για τους περισσότερους. Απλά μην περιμένετε να μεγαλουργήσετε ως φωτογράφοι. Το όνομα Razer και αυτά τα specs έκανε πολλούς να πιστέψουν πως η τιμή του θα φτάσει εύκολα τα 1000 ευρώ. Παραδόξως, η συσκευή κοστίζει $699, μια τιμή που για τα δεδομένα της είναι πολύ φυσιολογική. Μετά από συνομιλία μου με την ελληνική αντιπροσωπεία, εικάζω πως το Razer Phone θα ξεκινήσει να πωλείται επίσημα στη χώρα μας την άνοιξη του 2018. Φοβάμαι δύο πράγματα. Πρώτον, σε τι τιμή θα ανέβει στα ράφια των ελληνικών καταστημάτων, και δεύτερον, αν όντως κυκλοφορήσει λίγο πριν το καλοκαίρι, πόσο μακριά θα είμαστε από ένα Razer Phone 2.